Τι καλό και τι τερφνό να είναι, λέει, να κατοικώ σε νομουνία. Ο Κύριος μας το λέει αυτό. Και είναι πολύ καλό. Ευχαριστούμε το Θεό. Χαίρομαι ιδιαίτερα, αδέρφια. Δεν έχω έρθει σε αυτή την αίθουσα. Στην παλιά είχα έρθει. Χρόνια πολλά πάνε τώρα. Αλλά ο Κύριος τα φέρνει όλα έτσι τόσο ωραία και τόσο όμορφα. Ενώ κοιτούσα στην εφημερίδα σήμερα, ερχόμαστε με το τρένο από την Ιρεμβέργη να δούμε τα παιδιά μας και έχω αγοράσει και ένα αυτοκίνητο, θα το πάρουμε μαζί και λέω τι καλά να έχει εκκλησία να πάμε να δούμε και τα αδέρφια μας. Με λέει η αδερφή Χάιντι, η οποία σας ακούμε να ξέρετε, ακούμε σχεδόν όλα σας τα κηρύγματα, γιατί δόξα τω Θεώ είναι ωραία. Πάντα ο λόγος είναι καλός και τι να κάνουμε αδερφοί, τι να κάνουμε άλλο. Πού να πάμε, στο Κύριο μας είναι ωραία και αυτό κάνουμε, καθόμαστε τα απογευματάκια και σας ακούμε. Γιατί έχετε και όλα σας τα κηρύγματα στα γερμανικά και είναι αυτό πολύ καλό και μαθαίνουμε και τα νέα σας έτσι. Δεν περίμενα εγώ έτσι και το σκεφτόμουν, ήθελα στην επόμενη σύναξη να έρθω και την προηγούμενη ήθελα να έρθω, αλλά δεν τέριασε λόγω του ότι δουλεύει η γυναίκα μου, η αδερφή Χάιντι, δουλεύει και Σάββατα και δεν μπορούμε πάντα να ερχόμαστε. Αλλά τώρα πιστεύω θα το κανονίζουμε καλύτερα. Τώρα μην ξεχνάτε, εγώ μεγάλωσα και όλα περνάνε τα χρόνια, κουράζομαι, άρχισα λόγω και της δουλειάς μου. Δόξα τω Θεώ όμως. Τα καταφέραμε σήμερα επιτέλους και ήρθαμε και είναι πολύ καλό. Ευχαριστούμε το Θεό. Να σας φέρω τα χαιρετίσματα από την Εκκλησία της Νιρεμβέργης, τον αδερφό μας του Λεωνίδα που δεν ξέρει, γιατί ούτε κι εγώ ήξερα. Απλώς είδα στην εφημερίδα και δεν είδα να γράφει πότε έχετε εκκλησία και ρώτησα τη Χάιντι, μου λέει Παρασκευή έχουν μόλις. Αλλά μόλις ήρθαμε στο Μαρσέλ, και μου λέει, μπαμπά, έχει εκκλησία σήμερα, πάμε εκκλησία. Και πήρα τόσο χαρά και ευχαριστούμε το Θεό, αλλά ο πονηρός, αδέρφια, δεν θα σταματήσει να εμποδίσει. Τώρα που ερχόμαστε, πλαφ, ναι, ωραία φωτογραφία με βγάλανε. Δόξα τω Θεώ, ευχαριστούμε το Θεό, όλα είναι... Αλλά δεν μας πήρε τη χαρά, δεν μας την παίρνει, δεν μπορεί να μας την πάρει. Ό,τι και να κάνει, ό,τι και να συμβεί, πάντα... Ο Κύριος μας βοηθάει και το ξεπερνάμε. Θα πεις τι είσαι, πλούσιος Βαγγέλη? Όχι, πει ο παλιστής και εγώ είμαι με το φορτηγό τρέχω να βγάλω μεροκάματο. Δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε το Θεό. Κύριος μας είναι πολύ καλός, αυτό ξέρω και αυτό ξέρω να λέω και βλέπω τώρα τελευταία πολύ δυνατά το χέρι του Κυρίου. Βέβαια έρχονται και διάφορες αναποδιές, αλλά όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Όλα τα λέει ο λόγος του Κυρίου μας και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα έχω ιδιαίτερη χαρά και ο Μαρσέλ έρχεται ανάμεσά σας εδώ. Τώρα πιστεύω σιγά σιγά και η αδερφή μας η Ντεβόρα θα έρθει και θα έρχονται παρεούλα και ο Κύριος θα τα ευλογήσει και θα μας ευλογήσει όπως και μας ευλογεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αδέρφια, θα διαβάσω 2-3 εδάφια και θα αφήσω τον αδερφό να ακούσουμε τον λόγο, γιατί εγώ δεν είμαι για αυτή τη δουλειά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος θα με συγχωρέσει που το λέω αυτά, αλλά νομίζω ξέρω τι λέω. Δόξα τω Θεώ. Θα διαβάσω μερικά εδάφια από τους Ρωμαίους 15, σελίδα 1005. Ρωμαίους 15 μέχρι το 7. Ρωμαίους 15, σελίδα 1005, από την αρχή μέχρι και το 7. Οφείλουμε δε εμείς οι δυνατοί να βαστάζουμε τα ασθενήματα των αδυνάτων και να μην αρέσκουμε εις αυτούς, αλλά έκαστος ημών ας αρέσκει εις των πλησίων δια το καλόν προς οικοδομήν. Επειδή και ο Χριστός δεν ήρυσε εις αυτόν, αλλά καθώς είναι γεγραμμένον, οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσον επεμέ, διότι όσα προεγράφησαν δια την διδασκαλία ημών προεγράφησαν, για να έχουμε την ελπίδα δια της υπομονής και της παρηγορίας των γραφών. Ο δε Θεός της υπομονής και της παρηγορίας ήθελε να σας δώσει να φρονείτε το αυτό εν αλλήλεις κατά Χριστόν Ιησούν, για να δοξάζετε ομοθυμαδόν
εν ενή στόματι τον Θεό και Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Δια τούτου προσδέχεστε αλλήλους, καθώς και ο Χριστός προσεδέχθη ημάς εις δόξαν Θεό. Αλληλούια, ευχαριστούμε τον Κύριό μας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδαμε, αδέρφια, και πιστεύω καταλάβαμε όλοι και καταλαβαίνουμε τι θέλει να μας πει αυτό που διαβάσαμε. Να βοηθάμε, αδερφοί, όταν βλέπουμε τους αδυνάμους, εμείς δυνατοί είμαστε, μη γέννητο, δεν είμαστε δυνατοί. Ο Κύριος είναι ο δυνατός και αυτός μας δίνει τη δύναμη. Αν τώρα σήμερα στέκομαι εγώ, λέει, να προσέχω, μην πέσω την άλλη και θα χρειαστώ κι εγώ βοήθεια και όσο μπορώ να βοηθάω πρώτον τα αδέρφια μου, τις αδερφές και όλους τους άλλους. Και είναι πολύ καλό, λέει, να προσέχουμε. Και προσοχή πολύ, αδέρφια, γιατί θα γίνουν και θα ακούσουμε πολλά. Και σε αυτά πάνω να προσέχουμε. Και ο Θεός θα μας δίνει τη δύναμη και θα μας δίνει την υπομονή και θα μας παρηγορεί, αδερφοί, για να μπορούμε. Γιατί μόνοι μας, όπως είπαμε, δεν μπορούμε τίποτα να κάνουμε, γιατί είμαστε άνθρωποι και ξέρουμε ότι αυτή είναι η δύναμη. Είναι ποια δύναμη, τι δύναμη έχω. Κράτησε μου τη μύτη και το στόμα 1 λεπτό, πού είναι η δύναμη μου. Και εγώ κάποτε νόμιζα όταν ήμουν νέος ότι ήμουν δυνατός, αλλά τώρα όσο περνάνε τα χρόνια καταλαβαίνω και βλέπω ότι οι δυνάμεις μου χάνονται και φεύγουν, και αυτό είναι αλήθεια. Κάποτε καβαλούσα το αυτοκίνητο και πήγαινα στην Αγγλία, ενώ είχα δουλέψει 6-7 ώρες, 10 ώρες, και έλεγα, και τώρα θυμήθηκα πάνω σε αυτό που λέω, ήταν ο γιος μου Μαρσέλ, μικρός, επειδή πάντα τον έπαιρνα από μικρό εγώ μαζί, και μία δόση ήταν παρέα μαζί, αν δεν κάνω λάθος, και μου δώσε ένα δρομολόγιο και είχε εκκλησία το βράδυ. Και μου λέει, δεν θα το κάνεις, παπά? Όχι, του λέω, αγόρι μου, δεν θα το κάνω. Ενώ είχαμε πολλές ανάγκες, ειδικά εκείνα τα χρόνια, ζούσαμε πολύ στενά, είχαμε πολύ στενοσιά. Αλλά δόξα τω Θεώ, ο Κύριος δεν μας άφησε ποτέ. Και αυτά πιστεύω είναι μαθήματα που μπορούμε να τα δίνουμε στα παιδιά μας και μπορούμε να τα δίνουμε και να τα φέρνουμε μετά σαν παράδειγμα. Γιατί όχι, δεν είμαι εγώ δυνατός. Ο Θεός μου έδωσε τη δύναμη και μπορώ και μου δίνει τη δύναμη και τον δοξάζω γι' αυτό. Τον ευχαριστώ πολύ γιατί είναι πολύ καλός. Δόξα τω Θεό μας, αλληλούια. Ευχαριστούμε το Θεό μας και άλλη μια φορά που μας έφερε ανάμεσά σας, αν και λίγοι, αλλά όπως λέει ο Λόγος του Θεού, είπε και ο αδερφός πιο μπροστά, όπου 2-3 συνηγμένοι στο όνομά μου, είμαι κι εγώ ανάμεσά σας. Αλληλούια, είναι ο Χριστός εδώ, αδέρφια μου. Αυτό να μην το ξεχνάμε, γιατί και εμείς τα παλιά χρόνια έτυχε να είμαστε και μόνοι, έτυχα να είμαι και μόνος, αλλά ερχόταν ο Κύριος. Και τον ευχαριστώ πολύ. Ήμουν εγώ και ο Κύριος, το Πνεύμα το Άγιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό να μην μας στεναχωρεί. Τον ευχαριστούμε πολύ και ο Κύριος να έχει τη δόξα και να τον δοξάζουμε πάντα. Ό,τι και αν συμβαίνει, ό,τι και αν περνάμε, να έχουμε υπομονή, να ζητάμε υπομονή και ο Κύριος θα μας τη δίνει και θα μας δώσει και θα μας δώσει ακόμη περισσότερα. Και να ξέρουμε ότι ο Κύριος είναι πολύ κοντά, έρχεται, αδέρφια, και αν μείνουμε εμείς εδώ στο Λόγο του Κυρίου και τον πράττουμε, είμαστε σίγουροι ότι θα πάμε πάνω και θα τον δούμε μια ημέρα και τον ευχαριστούμε πολύ, γιατί θα τα καταφέρουμε. Όχι επειδή εμείς είμαστε δυνατοί, γιατί ο Κύριος είναι ο δυνατός. Τον ευχαριστούμε πολύ. Αδέρφια, ο Κύριος σας ευλογεί. Αλληλούια. Αμήν.